Ο Χατζησάβας απεικονίζεται σε αυτό τον πίνακα του Ιωάννη Κισονέργη μαζί με τον ξάδερφό του εθνομάρτυρα Κυπριανό να προσφέρουν ως κτήτορες την εκκλησία της Χρυσελεούσας στην Παναγία. Ο πίνακας είναι ακριβής αντιγραφή ξυλόγλυπτου του 19ου αιώνα. Ο πατέρας του Χατζησάβα, Χάτζη Κυριακός Σάβα, φαίνεται να ήταν αδερφός του Σιμεώνος, πατέρα του Αρχιεπισκόπου Κυπριανού. Ο Χατζικυριακός αναφέρεται σε σύγχρονα κείμενα ως ένας από τους πιο επιφανείς και μορφωμένους Κυπρίους της εποχής του και μάλιστα φέρει και την προσωνυμία Τιμιότατος. Ονόματα των συγγενών του Αρχιεπισκόπου βρίσκουμε στο βιβλίο Ζώντων και Τεθνεώτων της Χρυσελεούσας. Μεταξύ αυτών και το όνομα του Χατζησάβα. Το βιβλίο συνέταξε το 1792 ο ιερομόναχος Θεοφάνης, μετέπειτα ηγούμενος της Μονής Αγίου Νεοφύτου, ο οποίος καταγόταν από μια άλλη παλιά στροβολιώτικη οικογένεια. Ήταν δε και ξάδερφος του μελλοντικού γαμπρού του Χατζησάβα, του κύρ Θεοφάνη. Η οικογενειακή σχέση των δύο εθνομαρτύρων αναφέρεται ξεκάθαρα σε ένα άλλο πολύτιμο κοιμήλιο της Εκκλησίας που δυστυχώς έχει χαθεί, στο κατάστιχον της Χρυσελεούσης που αρχίζει πριν το 1769, όπου αναφέρεται «Και εις τον Σάββαν ανεψιών της μακαριότητος του διαφύλαξην κεριά». Σε άλλο σημείο στη σελίδα 41 διαβάζουμε «Εμέτρησε και το Χατζησάβα ανεψιό της μακαριότητος του μετρητά 138 γρόσια». Στρόβολος, το πολύβουο σήμερα προάστιο της Λευκωσίας. Ο μεγαλύτερος δήμος της Λευκωσίας αναπτύχθηκε στις όχθες του Παιδιαίου ποταμού, ο οποίος με το νερό του συνέβαλε στην ανάπτυξή του από τα μεσαιωνικά χρόνια μέχρι το πρόσφατο παρελθόν. Αναφέρεται σε παλιούς χάρτες τόσο του Λεωνίδα Ατάρ του 1542 όσο και του Άμπραχαμ Ορτέλιους του 1573 με το όνομα Στρέβιλο, ενώ το 15ο αιώνα μνημονεύεται συχνά από το χρονογράφο Λεόντιο Μαχερά ως βασιλικό φέουδο, μέσα στο οποίο ήταν κτισμένο εξοχικό παλάτι των Λουζινιανών. Κανείς δεν γνωρίζει την έκταση αυτής της βασιλικής ιδιοκτησίας. Τα ιστορικά τεκμηριωμένα δεδομένα τείνουν να καταδείξουν μια ευρεία υποδιέρεση της βασιλικής έπαυλης του Στροβόλου, τουλάχιστον στις αρχές του 19ου αιώνα. Ένα από αυτά τα τεμάχια ήταν και το αγρόκτημα της Μονής Μαχερά. Τα περισσότερα όμως από αυτά τα τεμάχια ήταν κληρονομική περιουσία της οικογένειας του Αρχιεπισκόπου Κυπριανού και του Χατζησάβα. Η γη γύρω από τον Ιερό Ναό Χρυσελεούσας ήταν κομμάτι της περιουσίας του Χατζησάβα, η οποία επεκτείνεται από τους ελαιώνες του Στροβόλου κατά μήκος του Παιδιαίου μέσω των Αγίων Ομολογητών και μέχρι την εκκλησία του Προδρόμου. Οι Οθωμανικές αρχές θεωρούσαν και την ίδια τη Χρυσελεούσα μάλιν του Χατζησάβα και γύρεψαν να την καταστρέψουν αφού τη σύλλησαν το 1821. Γνωρίζουμε ότι η περιουσία Νικόλα Θησέα, ανεψιού του Χατζησάβα και του Αρχιεπισκόπου, περιλάμβανε μέρος της βασιλικής έπαυλης των Λουζινιανών. Αλλά και ο Αρχιεπίσκοπος διεκδικεί το τσιφλίκι του Στροβόλου σαν προσωπική κληρονομική ιδιοκτησία. Χρησιμοποίησε την περιουσία αυτή όταν συνέλαβε το μεγαλόπνοο έργο να φέρει το νερό του Παιδιαίου με δικά του έξοδα στη γενέτειρά του και να βοηθήσει στη βελτίωση της ζωής των Σικοριανών του. Με την κατασκευή έργων εκτροπής του νερού, τόσο του ποταμού όσο και λάκων, τα γνωστά λαούμια, κατάφερε να μεταφέρει το νερό από τη Λακατάμια στην κύρια δεξαμενή του συστήματος με διαστάσεις 26x26 μέτρα. Η δεξαμενή που αφέθηκε σήμερα στη φθορά του χρόνου κτίστηκε με κομμάτια πορόλιθου που ήταν παραπροϊόν της υπόγειας εξόρυξής του στα λατομεία της περιοχής Ακρόπολη του Στροβόλου. Από το νερό του έργου που φέρει την επωνυμία των νερών του Δεσπότη αρδευόταν μεγάλη περιοχή του Στροβόλου μέχρι τους Αγίους Ομολογητές και το παλιό νοσοκομείο Λευκωσίας. Οι αρδεύσιμες καλλιέργειες χόρτων, λαχανικών και φρουτόδεντρων προσέδωσαν στην περιοχή το τοπονύμιο Περιβόλια. Στην περιοχή αναπτύχθηκαν και οι ελαιώνες του Στροβόλου. Στο κέντρο του Στροβόλου συναντούμε τον Ιερό Ναό της Παναγίας Χρυσελεούσας.
Στον προαύλιο χώρο δεσπόζουν οι πρωτομές των Αρχιεπισκόπων Κυπριανού και Μακαρίου Τρίτου. Φωτογραφίες από το 1930 και 1948 παρουσιάζουν την εκκλησία τις δεδομένες χρονικές περιόδους. Με την πάροδο του χρόνου, ο ναός δέχτηκε πολλές προσθήκες που άλλαξαν το αρχικό του σχήμα, το οποίο μπορεί κάποιος να δει στα ανατολικά όπου και το ιερό. Ο αρχικός τρίκογχος ή τετράκογχος μετρούλο ναός κτίστηκε στα 1285 από το βασιλιά Ερίκο II. Ο χώρος όπου σήμερα βρίσκεται το παρεκκλήσιο του Αγίου Νικολάου φαίνεται ότι αποτελούσε την είσοδο του τότε μικρού ναού. Ο βασιλιάς εισερχόταν από αυτή την πόρτα στο ναό για να παρακολουθήσει τη λειτουργία, η οποία γινόταν στο χώρο όπου σήμερα βρίσκεται το ιερό του ναού. Πιθανόν να χρησιμοποιήσει παλαιότερο βυζαντινό κτίσμα, αλλά η παρούσα κατάστασή του ανήκει στο 13ο αιώνα. Στην ίδια εποχή ανάγονται και οι μοναδικές στιχογραφίες στον Τρούλο, με το Χριστό ολόσωμο να απεικονίζεται όρθιος. Περιβάλλεται από την ετοιμασία του θρόνου και σε βίζοντες αγγέλους, οι οποίοι με πυροτεχνήματα εορτάζουν είτε τη στέψη του Ερίκου II στην Ιερουσαλήμ, είτε την επιστροφή του στην Κύπρο, αφού νίκησε το θείο του Αμάριχο που σφετερίστηκε το θρόνο. Στη νότια κόχη του αρχικού ναού βρίσκεται τοιχογραφία της Παναγίας Χρυσελεούσας με την επιγραφή «Ελεούσα Θεονύμφευτος κόρη». Η τοιχογραφία λόγω φθορών που υπέστη από την υγρασία επιζωγραφίστηκε το 19ο αιώνα και ξαναζωγραφίστηκε το 1950 από τον ζωγράφο Σολομό Φραγκουλίδη. Το μικρό του μέγεθος για τις ανάγκες των πιστών του Στροβόλου όθησαν τον Αρχιεπίσκοπο Κυπριανό και τον Χατζησάβα να αναλάβουν στις αρχές του 19ου αιώνα την εκβάθρον ανοικοδόμηση της Εκκλησίας. Σχετική είναι και η κτητορική επιγραφή πάνω από την νότια είσοδο. Λιτήν προσφοράν δέξε, μητράν ανδρεκόρη, την εκβάθρον οικοδομήν του ναού σου, ειν σύ προσφέρει Κυπριανός Αρχιεπίσκοπος Κύπρου, εκ των σών τα σάλαβων και προσενέγκας, μισθών δε δίδου πληρούσα τας αιτήσεις, ας σύ προσάγεις στεναγμής αλαλήτης. Θου διποπόδας αυτού πάνταν εχθρών και πολέμιων. 1817 Μαρτίου Β. Σχετική είναι και η κτητορική επιγραφή άνω από τη βόρεια είσοδο, όπου και η κύρια είσοδος του ναού. Τον δε πολλής ιδρώσιτε και αδρές δαπάνες, εσπουδακότα την όλην διακόσμησιν του ναού σου, την τε εκτός, την τε ένδον των ιερών κοιμηλίων, σον λάτριν σάβαν κτήτοραν ζήλο θείο, και εγχωρίου συνδραμώντας προθήμος, άμυψε πάντας όσοι είδας Κυρία. Εν έτη Σωτηρίου 1817, εν μηνύ Μαρτίου. Η προέκταση που έγινε τότε αφορούσε το κεντρικό κλίτος του ναού, με το Χατζησάβα να ξοδεύει σύμφωνα με το κατάστοιχο της Εκκλησίας 2.000 γρόσια και 357 μαΐδια. Η πιο μνημειώδης και μοναδική σε τέχνη προσφορά του Χατζησάβα υπήρξε ο ξυλόγλυπτος διάκοσμος του ναού. Το τέμπλο θεωρείται ως ένα από τα καλύτερα του 19ου αιώνα στην Κύπρο. Κατασκευάστηκε από 4 Κωνσταντινουπολίτες ταλιαδόρους, τους οποίους έφερε ο Χατζησάβας από τα Ιεροσόλυμα όπου εργάζονται. Τις εικόνες του τέμπλου ανέλαβε ο ανεψιός των δύο εθνομαρτύρων Κύριλλος Πρώτος, μετά τη σύλληψη της Εκκλησίας τον Ιούλιο του 1821. Πέραν από το εικονοστάσιο, οι ίδιοι Ιταλιαδόροι κατασκεύασαν επίσης τα εικονοστάσια της Ιεράς Μονής Μαχαιρά, του Τρυπιώτη, του Αγίου Λαζάρου και του Χρυσοσώτηρο στην Ακανθού. Ως κατασκευαστής του εικονοστασίου του Βόρειου Κλήτους αναφέρεται ο Χατζικοστής, ο μόνος από τους 4 αδερφούς Ταλιαδόρου που επέζησε λοιμού χολέρας.
Στο περίτεχνο αυτό τέμπλο ξεχωρίζει αυτή η ξυλόγλυπτη παράσταση με τους δύο δωρητές, τον Αρχιεπίσκοπο Κυπριανό και τον Χατζησάβα, να προσφέρουν την εκκλησία στη Θεοτόκο. Ο Αρχιεπίσκοπος εικονίζεται μπροστά από το γνωστό μελανοδοχείο του, ενδεδειμένος με μανδύα και να κρατά σκύπτρο, ενώ ο Χατζησάβας στα δεξιά απεικονίζεται γονατιστός να προσφέρει την εκκλησία. Στον ίδιο ταλιαδόρο αποδίδεται επίσης η κατασκευή του δεσποτικού θρόνου, του άμβονα και του γυναικονίτη της εκκλησίας. Μετά τα γεγονότα της 9ης Ιουλίου 1821, οι απόγονοι του Χατζησάβα πάντρεψαν τον Χατζικοστή με την αδερφή του Αρχιεπισκόπου Κυπριανού, δίνοντας του πρίκα το σπίτι που βρίσκεται νότια της εκκλησίας. Ο Χατζησάβας πρίκησε το ναό με αριθμό ιερών σκευών εξαιρετικής χρυσοχοΐας, τα περισσότερα από τα οποία όμως χάθηκαν όταν συλλήθηκε η εκκλησία τον Ιούλιο του 1821. Μερικά από αυτά αγοράστηκαν από κάποιον πρόξενο στη Λάρνακα. Μετά από μεγάλες προσπάθειες της Εκκλησιαστικής Επιτροπής του Ναού και του τότε Επιτρόπου Θεοδόση Παυλίδη, συζύγου της τρισεγγονής του Χατζησάβα Μαρίτσας, εντοπίστηκαν τα δύο εξαπτέρυγα και αναχτήθηκαν το 1944. Τα αντικείμενα αυτά φέρουν αναθηματικές επιγραφές που μνημονεύουν πότε το Χατζησάβα μόνο του και πότε με τη γυναίκα του και τα παιδιά τους. Στα διασωθέντα σκεύη είναι αυτό το εξαιρετικής τέχνης δισκοπότηρο του 1810. Εξαιρετικής ποιότητας είναι επίσης αυτός ο σταυρός λειψανοθήκη από το 1814. Σε μια μεριά απεικονίζεται η Ανάσταση και στην άλλη η Σταύρωση. Στη βάση του σταυρού υπάρχει λειψανοθήκη με ένα κυβικό τεμάχιο του Τιμίου Σταυρού. Στη λαβή της βάσης του σταυρού διαβάζουμε: Ο παρόν σταυρός ανήκει στην Παναγία Στροβόλου και όποιος τον αποξενώσει να έχει την κατάρα των 318 πατέρων. Μνήσθητη, Κύριε, του δούλου σου Σάβα προσκυνητού, μετά της συμβίας και των τέκνων. 1814. Πλησίον της εκκλησίας της Χρυσελεούσας συναντούμε το παρεκκλήσιο του Αγίου Γεωργίου. Ένδοξε μάρτης πολύτλα Γεώργιε, τους ανορθωτάς του πανσέπτου ναού σου, Κυπριανών αρχιθή της πάσης Κύπρου, των τεσσών λάτριν Σάβαν, κτήτορα νέων φανέντα, φρούρι και σώζε, άμφωση δρομητά στενχωρίους, έσοδε πάντων προστάτης και πρόμαχος, εν το Σωτηρίο 1817 εν μηνύ Μαρτίου. Έχοντας εξασφαλίσει άδεια από τις Οθωμανικές αρχές να χτίσει ή να ανακαινήσει τη Χρυσελεούσα, ο Αρχιεπίσκοπος Κυπριανός έχτισε ταυτόχρονα κρυφά μαζί με τον Χατζησάβα και την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Ένα μεγάλο μέρος της εσωτερικής διακόσμησης ανήκει σε μεταγενέστερες εποχές, πιθανόν λόγω της καταστροφής που υπέστη κατά τα γεγονότα του 1821. Ξεχωρίζουν όμως τα λυπητερά, τα οποία κατά πάσα πιθανότητα μεταφέρθηκαν από τον παλιό ναό της Χρυσελεούσας, γιατί είναι προγενέστερης τέχνης. Στο χώρο ξεχωρίζει επίσης ο ξυλόγλυπτος γυναικονίτης, έργο των ιδίων μαστόρων, οι οποίοι κατασκεύασαν το γυναικονίτη στην εκκλησία της Χρυσελεούσας. Ο Χατζησάβας υπήρξε στενός συνεργάτης του Κυπριανού και σε άλλα έργα εκτός Τροβόλου. Η επιδιόρθωση του εξοκλησίου του Αγίου Ονουφρίου στον δρόμο Καπέδων Μαχερά μνημονεύεται σε χειρόγραφο σημείωμα σε βιβλίο του μοναστηριού του Αγίου Ηρακλειδίου, ότι έγινε το Μάρτιο του 1817 από τον Χατζησάβα, πιθανότατα κατόπιν εντολής του ιδίου του Κυπριανού. Σφάξε μας ούλους, κι ας γεννεί το γέμα μας αυλάτσιν. Κάμε τον κόσμο ματσελιών και τους Ρωμιούς τραούλια.
Το όνομα του Χατζησάβα συγκαταλέγεται πρώτο μεταξύ των λαϊκών σε όλες τις επίσημες οθωμανικές αναφορές για τους εκτελεστέντες του 1821. Αλλά η θυσία του συντηρείται και στη λαϊκή μνήμη σαν ηρωική, όπως το τραγούδι των Δεσποτάδων του 1830, που αναφέρει ότι ο Χατζησάβας απαγχωνίστηκε σε αντίθεση με άλλους που αλλαξοπίστησαν. Λέγω πολλούς εσκότωσαν και λίγους εποσπάσαν. Τον Χατζησάβαν έλεγαν ότι τον εκρεμάσαν. Ο Χατζησάβας Κυριακού απαγχωνίστηκε τη 10η Ιουλίου 1821. Οι στροβολιώτες αυτόπτες μάρτυρες Παπά Κωνσταντής και Χριστοφής Μούζουρας διηγούνται λεπτομέρειες του μαρτυρίου του Χατζησάβα στον εγγονό τους Βασίλη Μιχάηλου. Όταν εκρεμάσαν τον Χατζησάβαν, το σινήν εκόπιν 2 φορές και έπαιζε ο Χατζησάβας και μάλιστα εκόπησαν και τα σέρκα του. Εκόπιν το σινήν της κρεμάλας διότι ο Χατζησάβας είχε πάνω του τίμιο ξύλων. Πιθανόν να πρόκειται για το ίδιο κομμάτι τιμίου ξύλου που φυλάγεται στο σταυρό λιψανοθήκη που δώρισε στην εκκλησία ή παρόμοιο που έφερε μαζί του από τους Αγίους Τόπους. Φαίνεται ότι ο Χατζησάβας δεν τάφηκε στον περίβολο του ναού Παναγίας Φανερωμένης στη Λευκοσία, όπου υψώνεται σήμερα το μαυσολείο των μαρτύρων της 9ης Ιουλίου 1821. Το όνομα του δεν αναγράφεται στη σχετική πλάκα. Δίκαια όμως η ιστορία κατατάσσει τους 2 ξαδέρφους μεταξύ των μαρτύρων υπερπίστεως και πατρίδος. Ο ανεψιός των 2 μαρτύρων, ο μελλοντικός αρχιεπίσκοπος Κύριλλος Πρώτος, ανοίγειρε ένα λιτό ανώνυμο μνημείο στην αυλή της Χρυσελεούσας στη μνήμη τους. Μια αρχαία ελληνική κολόνα σε αναστραμμένο και ονόκρανο ως βάση, πάνω στην οποία στέκεται μια επισκοπική μήτρα από πορόλιθο που τόσα διακηρύσουν χωρίς λόγια. Το μνημείο αποκαταστάθηκε και επανατοποθετήθηκε μπροστά από το παρόν μουσείο. Η μήτρα σκαλίστηκε από τον Χατζικοστή Ταλιαδόρο, ο οποίος εργάστηκε και στην κατασκευή του εικονοστασίου του ναού. Στο επάνω μέρος υπήρχε σταυρός, τον οποίο κατέστρεψαν οι νέοι Τούρκοι ιδιοκτήτες του δημευμένου τσιφλικιού του Μαχαιρά, πυροβολώντας τον. Το 1823 συναντούμε την πληροφορία ότι επίτροπος της Εκκλησίας διορίστηκε ο κ. Θεοφάνης, γιος του Χατζηχριστοφή Θεοφάνους από το Στρόβολο, ο οποίος νηφεύτηκε την κόρη του Μακαρίτη Χατζησάβα, Ειρήνη. Γιος τους ο Νικόλας Θεοφανίδης, ο οποίος νηφεύτηκε την Άννα Χατζηχαρίτου, κόρη ενός εύπορου τσιφλικά από το Γέρι. Οι περισσότερες από τις απογόνους της Άννας φυλάσσουσαν οικογενειακά κοιμήλια τα χρυσά νομίσματα του Μαχμούτ δεύτερου, με τα οποία πλούμισε τον υφικό της. Σε μια αφήγηση του γιου του Νικόλα στη Λιανού γίνεται αναφορά σε μια καταδίωξη του Νικόλα Θεοφανίδη από Τούρκους καβαλάριδες. Νωρίτερα την ίδια ημέρα ο Νικόλας Θεοφανίδης μαζί με τη σύζυγο του Άννα είχαν πάει στο Γέρι για ένα οικογενειακό γάμο. Όταν έμαθε ότι ο τοπικός αγάς παρενόχλησε την ύφη, χρησιμοποιώντας το δικαίωμα που του έδινε ο τότε Οθωμανικός νόμος να τη διακορεύσει πρώτος, δεν το άντεξε και έδωσε ένα δυνατό χτύπημα στον Τούρκο που έπεσε, χτύπησε το κεφάλι και πέθανε. Παρόλη την καταδίωξη, ο Νικόλας καταφέρει να τους ξεφύγει και κατευθύνεται στο τσιφλίκι της Μακεδονίτισσας όπου κρύβεται. Την ημέρα κρυβόταν πάνω σε ένα μεγάλο κυπαρίσι, το οποίο υπήρχε δίπλα από την εκκλησία, και το βράδυ κατέβαινε για να κρυφτεί μέσα σε λαγούμι της Μονής, το οποίο σήμερα αναφέρεται σαν το αγίασμα της Παναγίας. Μην αποστρέψεις το πρόσωπον σου απ' εμού και ομοιωθήσω με τις κατεβαίνουσις λάκων. Ακουστών ποιησόν μη το πρωί το έλεος σου, ότι επισή ήλπιζα. Γνώρισέ μη, Κύριε, οδόν εν υπορεύσομαι, ότι επισέ ήρα την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Μετά από αυτή την περιπέτεια που κράτησε 3 μέρες και 3 νύχτες, το ελληνικό προξενείο φυγάδευσε τον Νικόλα Θεοφανίδη με το πρώτο καΐκι που έπαιρνε ζώα στην Ελλάδα,
αφήνοντας πίσω του τη γυναίκα του Άννα και τα 6 παιδιά τους. Αφού πολέμησε ως εθελοντής στους κρητικούς απελευθερωτικούς αγώνες, επέστρεψε στην Κύπρο και ξανάσμιξε με την οικογένειά του, μετά που οι Άγγλοι παρέλαβαν την Κύπρο από τους Τούρκους το 1878. Σύντροφοι και προστάτες του πάντοτε οι Άγιοι Νικόλαος και Γεώργιος, που εικονίζονται στο φυλαχτό του 1847 που έφερε πάντοτε μαζί του. Φωτογραφία από το 1903 παρουσιάζει την οικογένεια Θεοφανίδη στο γάμο του Στυλιανού Θεοφανίδη με την Ευθαλία Χατζικυπρή από τους Αγίους Ομολογητές. Μοίρασαν την περιουσία τους στους γιους τους και πρίκησαν τις κόρες τους, οι οποίοι με τη σειρά τους συνεχίζουν την ιστορία προσφοράς του εθνομάρτυρα προγόνου τους Χατζησάβα. Ο πρωτότοκος γιος τους Θεόδωρος απεβίωσε άτεκνος, ενώ η πρωτότοκος κόρη τους Εκατερίνη πέθανε πολύ νέα, αφήνοντας πίσω 2 γιους, τον Γιώργο και τον Γιάνγκο Ιωνίδη. Ο τελευταίος υπήρξε ένας από τους πρώτους γνωστούς γιατρούς της Λευκωσίας. Η κόρη τους Ελένη παντρεύτηκε τον Σιδρέμπορα Χατζικοσταντίνο και κατοίκησαν στους Αγίους Ομολογητές. Ο γιος της Ελένης, Γεώργιος Σιδέρης, με τη σύζυγο του Μερόπη, πιστός στην παράδοση προσφοράς της οικογένειας, πρωτοστάτησε στην οικοδόμηση του νέου Ιερού Ναού των Αγίων Ομολογητών, του οποίου υπήρξαν ανάδοχοι μαζί με την Ελέγκο Γεωργίου Στεφανίδη. Η κόρη της Ελένης, Εφροσύνη Χατζή Κυριάκου, δώρισε το γνωστό τρίπατό της στα Φώτα Γαβριηλίδη στη Φιλόπτωχο Λευκωσίας. Η τρίτη τους κόρη, η Μαρία, παντρεύτηκε το φημισμένο κατασκευαστή αμαξών και καμπριολέ Χατζη Πέτρο από το Καϊμακλή. Η ιστορία προσφοράς συνεχίζει με τη δωρεά μέρους του αρχοντικού τους για την ολοκλήρωση του Ιερού Ναού της Αγίας Βαρβάρας. Ο νεότερος τους γιος Τηλιανός παντρεύτηκε την Ευθαλία Χατζικυπρή από τους Αγίους Ομολογητές. Εκεί που υπήρχε το ξακουστό φυτόριο ελιών του Στυλιανού, ορθώνεται σήμερα το παρεκκλήσιο των 13 οσιομαρτύρων της Μονής της Παναγίας της Καντάρας, με πρωτοβουλία των απογόνων του. Η γη αυτή απαλωτριώθηκε από τους Βρετανούς για την ανοικοδόμηση του τότε κυβερνείου νυν προεδρικού μεγάρου. Το οικογενειακό του σπίτι που δεσπόζει στην κεντρική πλατεία στον Πλάτανο στεγάζει σήμερα το πολιτιστικό εργαστήριο Αγίων Ομολογητών, αφού το αναστήλωσε ο ιδιοκτήτης του καθηγητής Χαράλαμπος Ιεροδιακόνου. Το 5ο τους παιδί, η Ειρήνη, παντρεύτηκε το στροβολιώτη Αχιλλέα Παπαγεωργίου Κουρέα και για πρίκα της έδωσαν μεταξύ άλλων τη γη που περιβάλλει τη Χρυσελεούσα από βόρεια και δυτικά, όπου στεκόταν και το οικογενειακό του σπίτι. Ο ίδιος ο Νικόλας έζησε τα τελευταία χρόνια της ζωής του σε αυτό το αναπαλαιωμένο σήμερα σπίτι δίπλα από την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Την ίδια εποχή χρηματοδότησε την ανοικοδόμηση του παλιού καμπαναριού της Χρυσελεούσας. Η Ειρήνη δίνει την περιουσία της στις κόρες της. 2 από αυτές, η Μαρίτσα Παυλίδου και η Ευρυδίκη Σολομονίδου, συνεχίζοντας και αυτές την παράδοση προσφοράς της οικογένειας του Χατζησάβα, δώρισαν τη γη αυτή στην εκκλησία. Η Μαρίτσα με το σύζυγό της Θεοδόση φέρονται ως οι μεγάλοι ευεργέτες στην επέκταση της Χρυσελεούσας με την προσθήκη των 2 κλητών το 1952, τριπλασιάζοντας σε έκταση την αρχική εκκλησία. Αργότερα, κατόπιν προτροπής του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου Τρίτου, ο οποίος του ζήτησε ένα κτίριο για να στεγάσει τα κατηχητικά σχολεία και την οχέν Στροβόλου, ανοικοδόμησαν με δικά τους έξοδα το συγκεκριμένο κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε και το οποίο στεγάζει σήμερα το Μουσείο Αρχιεπισκόπου Κυπριανού. Οικογένεια Χατζησάβα, μια οικογένεια παλιά, μια οικογένεια δεμένη με τη γη και την ιστορία του Στροβόλου, μια οικογένεια διαρκούς προσφοράς στον τόπο.